Minecraft και θα δημιουργήσουμε ένα κόσμο δημιουργική λειτουργία και θα φτιάξουμε ένα παλάτι. Αυτό είναι το παλάτι part 1. Σας έχω λείψει εδώ. Καλούμε να κάνετε στο χωριό μας στέλνε εγγραφή και like, επειδή εκεί παίζουμε Brawl Stars, Roblox και Stable Guys. Εδώ παίζουμε Minecraft, παίζουμε μόνο πια. Εύχομαι να σας αρέσει το βίντεο μου. Γι' αυτό σας ξαναλέω, κάντε εγγραφή για like. Αλλιώς και ο Steve και θα σας πει I am Steve. Θα φτιάξουμε ένα καραβάκι. Ένα καραβάκι, γερικό καραβάκι. Ένα καραβάκι, γερικό καραβάκι. Γερικό καραβάκι. Ένα γερικό καραβάκι. Ένα γερικό καραβάκι. Ένα γερικό καραβάκι. Ένα γερικό καραβίκι, ένα γερικό καραβίκι, ένα γερικό καραβίκι. Καλά, σταματάω. Καλά, σταματάω. Ρε παιδιά, τώρα κτίζω, επειδή είμαι προήλας στην καραβάρα μας. Είμαι ο πι. Νιώθω εγώ πι. Ωρα. Φτιάχνουμε ένα μικρό καραβάκι. Πάσα μ' αρέσει να το κάνω δύο. Καλή χρόνια και χαρούμενη πρωτοχρονιά. Παιδιά, κάποιες φορές πρέπει να είσαι ένας αληθινός Minecraft. Εγώ χρόνια έχω να παίξω εδώ και μήνες Minecraft. Πολλούς μήνες ειδικά. Και να κάνω και βίντεο στο προφίλ. Γιατί κάποια είναι κουραστικά. Θέλεις και εδώ καρβουνίλα. Κάνεις πιο ψηλό. Θα είναι αστυνομικό. Ή καραγκαρίγκου. Αν σας αρέσουν τα shorts μου που κάνω ειδικά πολλά shorts. Ειδικά από το Στέλ. Στο Στέλ έχω αντιγράψει λίγο βίντεο. Ένα βίντεο που είχα δει Brawl Stars, του είπα να το βάλω. Που έκανε λα. Όσοι μου έχετε κάνει εγγραφή στο Στέλ, θα το γράψετε στα σχόλια στο προφίλ σας στα shorts. Okay. Όλα αυτό είναι part 1. Χτίζω την καραβάρα. Εδώ είναι το καραβάρα που κοστίζει 1 ευρώ. Ένα μαράγδι. Emerald. Είναι ένα διαμάντι βασικά. Επειδή δεν είναι καράβι. Θα δείξουμε πιο φτωχό, θα το κάνουμε. Τρυπούλας, είναι πολύ φτωχό. Θα έχει τέτοια κρεβάτια. Όσοι είναι φτωχοί έρχονται εδώ.
τα πετσάρια θα είναι λίγοι. Θα έχει λίγα πράγματα τα πετσάρια μας. Βάλεις και ξύλο εδώ και καλά ότι είναι και ο κακός όροφος. Ναι, και θα έχει μόνο ένα τραπέζι εξυπηρέτησης. Μόνο ένα άτομο θα τρώει. Θα πρέπει να περιμένουνε. Για να φάτε. Τώρα ανεβαίνουμε. Θα κάνω μόνο Minecraft βίντεο. Τώρα είναι ο δυνατός όροφος. Θα είναι 100. Θα είναι 100 διαμάντια. Πάλι μαζί θα κοιμούνται. Εδώ πέρα όμως. Κοιμούνται μέσα σε μικρά δωμάτια, στενά. Σε τέτοια δωμάτια. Αλλά και όταν νυχτώνει δεν θα έχουν φως. Θα είναι σκοτεινά όταν νυχτώνει. Εδώ πολύ μικρά δωματιάκια θα κάνεις. Στενό να είναι. Κάνει 10. Είναι και λίγο στενό. Κάνει πολύ στενό. Θα υπάρχουν και έξω κρεβάτια. Τα μέσα κρεβάτια θα κοστίζουν 15. Ναι. Είναι πολύ μικρά δωμάτια. Εδώ. Πάλι τα βάλεις. Προσυπηρισμένη εδώ και είναι οικογένεια σε αυτό το νόρο που θα πει πρόβλημα. Αχ, το λόγο το παράδειγμα, κρίμα. Μας το παράδειγμα. Δεν είναι καλύτερα λίγο. Δεν θα έχουν πόρτα όμως. Το πίνεις, τι είναι αυτό.
Περιμένετε. Δεν θα να λέει. Και μετά πρέπει να είναι πολύ προσεκτική. Για βγούμε αυτό το πλοίο να μην ψάξει πραγματικά. Δεν είναι σκέτη παραβομάρα. Φίλε, κάνεις ένα πλοιαράκι, ωραίο. Όχι ένα πλοίο, και τώρα θα κάνουμε το τελευταίο δωμάτιο. Ωραία δωμάτια. Δωματιό είναι. Πήγα. Τώρα πιο αστείο. Δεν θα είναι το από πάνω. Αλλά λιτώνει και λεπτό. Στο τέλος θα γίνει πιο μεγάλο. Τώρα θα έχει... Τώρα είμαστε στα 100. Τώρα στα 100 εμέρα. Στα 100 διαμάντια. Τα δωμάτια που θα κοστίζουν 100 διαμάντια. Να έχει φως. Σε έχει φως. Δεν θα έχει φως, αλλά με περισσότερο. Και δεν θα έχει στις καμπίνες. Στις καμπίνες θα έχει. Είναι στον κάτω όροφο, είναι άτυχη. Άστε τώρα. Τώρα πάμε στο VIP. Αυτό είναι και το τελευταίο που θα κάνουμε. Για το ένα. Το τελευταίο είναι διαμαντίνιος. Ξεκινάει, θα είναι λίγο πιο μεγάλος. Yeah, baby. Θα έχει καλή τύχη για πάντα. Φυσικά.
Οκ. Τελικά δεν θα έχω σωρό. Τι κρίμα. Όπως έλεγα να ζούμε λίγο ρομπότ. Εδώ δεν θα ανεβαίνεις. Θα ανεβαίνεις από σκαλίτσες άλλες. Ωραία. Τροπίσουρα. Τώρα εδώ θα μεγαλύνουν τα μάτια. Παιδιά, θα κλείσω στο 20 το βίντεο. Εγώ το αποφασίζω μόνος μου, θα κλείσω το 20. Από αυτό το δωμάτιο, από την πρώτη καμπίνα, θα έχω κλείσει, θα κλείσω. Επειδή πρέπει να πάω να φάω. Επειδή πεινάω και θέλω να πάω να φάω. Και πρέπει να πάω να φάω. Γι' αυτό θα το κλείσω. Έχω να τελειώσω το παιχνίδι. Θα τα κάνει. Θέλω να βάσω βίντεο προς το τέλος. Θυμάμαι το βίντεο που είχε πάρει 147 προβολές και δεν είχα κάνει κανείς εγγραφή. Ρε φίλε, τι ήταν αυτό? Τα βίντεο μου αυτά δεν σβήνω. Πάρω κάποια που είναι Roblox ή τέτοια. Πες τώρα υγεία.
παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, γι' αυτό σας λέμε γεια, αντίο. Α, ναι, σωστά. Ξέχασα κάτι. Πάλι μία εδώ. Τα πετσαρία. Αντίο.